Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα θα κάνω ένα Get to Know Me tag. Έχω βρει κάποιες ερωτήσεις και είμαι έτοιμη να σας απαντήσω σε αυτές. Ελπίζω να σας αρέσει. Επίσης, δείτε μέχρι το τέλος το βίντεο επειδή έχω κάτι να σας πω μετά. Είμαι 17 χρονών και 11 μήνες. Ναι, σε ένα μήνα γινόμαι 18. Πάω τρίτη ηλικίου. Φέτος δίνω πανελλήνιες. Είναι αρκετά δύσκολα. Ναι, και όπως όλοι είμαι αγχωμένη κι εγώ. Ειδικά τώρα με τα νέα μέτρα. Αρκετά. Το YouTube μου αρέσει εδώ και κάτι χρόνια. Και πάντα σκεφτόμουν ότι θέλω κι εγώ να κάνω. Θέλω κι εγώ να κάνω βιντεάκια στο YouTube. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Θέλω κι εγώ να δείχνω πράγματα στους άλλους. Και τέλος πάντων είχα αυτή τη θέληση. Πάντα σκεφτόμουν ότι θα το κάνω αργότερα, όταν τελειώσω πανελλήνιες, όταν τελειώσω σχολείο, όταν θα είμαι στο πανεπιστήμιο ή θα έχω τελειώσει ακόμα και αυτό, όταν γενικά θα έχω κάτι ενδιαφέρον να δείξω. Και το έχω ως στόχο, σκοπό τέλος πάντων, μετά από κάποιο καιρό θα το κάνω. Γιατί κιόλας φοβάμαι να τις αντιδράσεις από τα παιδιά στο σχολείο, ότι θα με κοροϊδεύουν πίσω από την πλάτη μου, μπροστά από την πλάτη μου, ναι. Και πάντα σκεφτόμουν ότι δεν θα αρέσει σε κανένα. Μετά μίλησα με ένα παιδί, με έναν φίλο μου από το σχολείο που επίσης βλέπει YouTube και βλέπει και τα βιντεάκια μου. Γεια σου Κωνσταντίνα. Και μου είπε ότι ό,τι και να κάνω, οι άλλοι πάντα θα λένε κάτι θα έχουν να πούνε για μένα. Οπότε πρέπει να κάνω αυτό που θέλω, αυτό που μου αρέσει, χωρίς να σκέφτομαι τι θα πούνε οι άλλοι. Και γι' αυτό το έκανα. Τι αγαπώ υπερβολικά τα ζώα και δεν μπορώ να τα τρώω, και επίσης το κρέας κάνει πολύ κακό στην υγεία μας και είναι καλό να το αποφεύγουμε. Αν θέλετε να κάνω σχετικό βίντεο με το πόσο έγινα vegetarian και συμβουλές και διάφορα τέτοια, να μου το πείτε. Να γράψετε από κάτω στα σχόλια τη λέξη vegetarian. Οι γάτες μου, ένα αρσενικό και ένα θηλυκό, αλλά ναι, οι γάτες μου, καπουτσίνο, τρελαίνομαι για καφέ. Βασικά δεν μπορώ να ξυπνήσω το πρωί χωρίς να πιω ένα ποτήρι καφέ. Και τρίτον, μου αρέσει πάρα πολύ το ματόσουπα. Είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Η βελουτέ, όχι οποιαδήποτε άλλη, η βελουτέ με γιαούρτι. Η μικρή Ολλανδέζα, η Μέρη Συνατζάκη και η Ζωέλα. Φυσικά ασχολούμαι με το YouTube. Επίσης μου αρέσει να διαβάζω μυθιστορήματα. Ιστορία κατεύθυνσης και κείμενα κατεύθυνσης. Ακούω μουσική από το Spotify και το αγαπημένο μου άλμπουμ είναι το Happy Hits, που έχει πιο chill wave, θα το έλεγα, κομμάτια και πολύ ανεβαστικά τέλος πάντων. Δεν έχω κάποιο τατού, αν και θέλω να κάνω, αλλά δεν θα κάνω τώρα επειδή είμαι ακόμα μικρή. Piercing, έχω 2 τρύπες στα αυτιά μου, μόνο που δεν φορώ σκουλαρίκια. Και δεν σκοπεύω να κάνω κάποια άλλη τρύπα. Βασικά δεν είμαι πολύ στο να κάνω τρύπα στο σώμα μου αρέσουν πιο πολύ τα τατουάζ. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Αν σας άρεσε, να κάνετε ένα μεγάλο like και εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι επειδή αρχίζω και ανεβαίνω στις εγγραφές, έχω σκοπό όταν φτάσω στους 100 συνδρομητές
να κάνω ένα Jumbo giveaway. Οπότε, αν σας αρέσει το βίντεο μου και δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, να κάνετε και να κάνετε giveaway. Γεια σας!